Βρισκόμαστε στο Ινστιτούτο Αχάνα ΙΗ με σκοπό να παρουσιάσουμε τον ηλεκτρικό υβριδικό κινητήρα αιθερικού κενού. Ο κινητήρας αυτός παρουσιάζει την πρωτοτυπία ότι αποδίδει περισσότερο ενέργεια από ό,τι καταναλώνει. Έτσι ουσιαστικά καταρρίπτει το θερμοδυναμικό αξίωμα. Μαζί μας είναι δύο συνεργάτες εφευρέτες και ο κύριος κατασκευαστής αυτού του συγκροτήματος, ο οποίος και θα μας αναλύσει το τι ακριβώς έχει φτιάξει εδώ. Λέγομαι Κουφέλης Νίκος και σήμερα θα δούμε έναν καινούριο κινητήρα, ο οποίος επιστρέφει περισσότερη ενέργεια από ό,τι καταναλώνει. Εδώ μπορούμε να δούμε τον κινητήρα. Δίπλα θα δούμε το σύστημα ελέγχου του κινητήρα. Εδώ θα δούμε την τάση λειτουργίας και εδώ θα δούμε το ρεύμα λειτουργίας του κινητήρα. Ο κινητήρας λειτουργεί με δύο μπαταρίες σε σειρά, δύο 12V μπαταρίες, οι οποίες αυτή τη στιγμή βλέπουμε την τάση των δύο μπαταριών στα 25,4V, οι οποίες από αυτές τις δύο μπαταρίες καταναλώνουν ενέργεια. Και πιο δίπλα, εδώ θα δούμε τις δύο μπαταρίες στις οποίες θα αποθηκεύουμε την ενέργεια, οι οποίες και αυτές βρίσκονται σε σειρά και βλέπουμε την τάση τους 25,8V. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα το κινητήρα και θα δούμε τι θα συμβεί. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βλέπουμε την κατανάλωσή μας είναι περίπου στα 17,5A. Η τάση είναι στα 23,9. Καταναλώνουμε ενέργεια από αυτές τις δύο μπαταρίες. Και ακριβώς δίπλα θα δούμε τις άλλες δύο μπαταρίες οι οποίες φορτίζονται. Ο κινητήρας είναι εντελώς αθορύβος. Και τώρα ο κύριος Μαστραγγελής θα επιχειρήσει να βάλει φορτίο στον κινητήρα, δηλαδή να φρενάρει τον κινητήρα, και θα δούμε στο αμπερόμετρο την πτώση του ρεύματος καθώς θα επιχειρεί να δώσει φορτίο στον άξονα. Ακούμε λοιπόν τον κινητήρα να επιβραδύνει και βλέπουμε λοιπόν ότι το ρεύμα δεν ανεβαίνει, σε αντίθεση με τους κλασικούς κινητήρες, στους οποίους όταν δώσουμε φορτίο η κατανάλωση ανεβαίνει. Αυτός ο κινητήρας έχει τελείως διαφορετική συμπεριφορά από τους κλασικούς κινητήρες. Όταν βάλουμε φορτίο στον κινητήρα, η κατανάλωση πέφτει και δεν ανεβαίνει, σε αντίθεση με τους κλασικούς κινητήρες που γνωρίζουμε μέχρι σήμερα. Δηλαδή αφενός επιστρέφει περισσότερη ενέργεια από όση καταναλώνει, ενώ ταυτόχρονα όταν το χρησιμοποιούμε για μια οποιαδήποτε χρήση, είτε σε αυτοκίνητο, είτε σε αεροπλάνο, είτε σε υποβρύχιο, είτε σε κάποια βιομηχανική εργασία κτλ. Κατά τη λειτουργία του, όταν αυξάνουμε τη λειτουργία, πέφτει η κατανάλωση του ρεύματος, εάν κατάλαβα καλά Νίκο. Ναι, αν τοποθετήσουμε δηλαδή φορτίο στον άξονα, δηλαδή αν θα τοποθετούσαμε μια γεννήτρια στον άξονα, η κατανάλωση του κινητήρα θα έπεφτε, σε αντίθεση με τους κλασικούς κινητήρες, στον οποίο η κατανάλωση θα ανέβαινε. Ναι, διαθέτει βέβαια μαγνήτες και ποινία, αλλά όπως το βλέπουμε δεν ομοιάζει με κανέναν άλλο συμβατικό κινητήρα. Θέλω να μου πεις πάνω σε αυτό, εάν έχεις επηρεαστεί από τις θεωρίες του Τέσλα για δωρεάν ενέργεια, διότι έχοντας παρακολουθήσει τον Γιώργο από το 1971 αλλά και την δουλειά του Τέσλα, βλέπω ότι ουσιαστικά η δράση σου αυτή θα μπορούσε να χαρακτηριστεί σαν μια συνέχεια της όλης νοοτροπίας αισθητικής του Τέσλα. Μόλις σταματήσαμε τον κινητήρα και θα δούμε από τις δύο μπαταρίες που καταναλώνουν ενέργεια, η τάση αυτή τη στιγμή είναι στα 24,8, ενώ είδαμε ότι πριν από λίγο ήταν αρχικά 25,3 όταν ξεκινήσαμε, και τώρα βλέπουμε τις άλλες δύο μπαταρίες που αποθηκεύαμε την ενέργεια, οι οποίες αυτή τη στιγμή βρίσκονται στα 25,53. Δηλαδή με λίγα λόγια, την ενέργεια που χάσαμε από αυτές τις μπαταρίες την αποθηκεύσαμε στις άλλες δύο δίπλα. Σαφέστατα βασίζεται στη θεωρία του Νίκολα Τέσλα, ο οποίος υποστήριζε ότι η ενέργεια δεν χάνεται.
και ότι μπορούμε να επιστρέψουμε την ενέργεια την οποία καταναλώνουμε στο ίδιο κύκλωμα. Να δούμε μία άλλη παράμετρο τώρα της εφεύρεσής σου αυτής. Σε μία παλαιότερη προμηνών παρουσίαση μου είχες πει ότι οι μπαταρίες οι οποίες δεν είναι πλέον αγώγιμες λόγω συσσόρευσης αλάτων, είναι δηλαδή άχρηστες, έχουν λειτουργήσει αρκετό χρόνο και είναι άχρηστες. Αυτό το μηχάνημα, αυτή σου η εφεύρεση, μπορεί να αναγεννήσει αυτές τις άδειες μπαταρίες, να διαλύσει τα κατάλοιπα στις πλάκες και να επαναφέρει την μία αγώγιμη μπαταρία σε λειτουργία. Άρα δίνει μία μεγάλη διάρκεια ζωής πλέον στις μπαταρίες. Βεβαίως, μπορεί να τριπλασιάσει τουλάχιστον έως και τετραπλασιάσει τη ζωή των μπαταριών και μάλιστα σε πολλά πειράματα που έχουμε κάνει έχουμε καταφέρει να επαναφέρουμε μπαταρίες οι οποίες ήταν εντελώς άχρηστες, οι οποίες είχαν τάση περίπου στο 1,5 V, ενώ κανονικά ήταν 12 V, και να τις επαναφέρουμε μέσα σε 24 ώρες σε κανονική λειτουργία. Όχι μόνο αυτό, παρατηρήσαμε ότι μετά από 2-3 εβδομάδες χρήσης, φόρτισης με αυτή τη μέθοδο, ότι η μπαταρία κατάφερε να αυξήσει την πορτικότητά της κατά 15 με 20% από τις αρχικές μετρήσεις. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτός ο κινητήρας θα μπορούσε μελλοντικά να αντικαταστήσει ακόμα και πυρηνικές δραστηριότητες, πυρηνικούς κινητήρες, διότι εφόσον μπορεί και κοινή γεννήτριες, θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν αντικαταστάτης και της ατομικής ενέργειας, η οποία έχει κάποιους κινδύνους, και των κινητήρων που λειτουργούν με υγρά και λοιπά καύσιμα, καθώς επίσης και σε βιομηχανική παραγωγή να αντικαταστήσει το κόκ και οτιδήποτε άλλο δεν είναι οικολογικό, διότι ο κινητήρας σου αυτός μου φαίνεται ο πλέον καθαρά οικολογικός και πράγματι είναι ένα επίτευγμα εφόσον κατάφερες να τον ολοκληρώσεις μέσα σε 6 μήνες και μάλιστα μας ζήτησε και το ΙΠΕΧΟΔΕ να κάνεις μία παρουσίαση που προμηνώς περίπου έγινε αυτή η παρουσίαση και θέλουμε να μας πεις λίγα πράγματα και για την παρουσίασή σου αυτή στο ΙΠΕΧΟΔΕ, όπου σε αντιμετώπισαν πάρα πολύ θετικά και μάλιστα σου πρότειναν και την επιδότηση για την περαιτέρω πορεία αυτού του μοναδικού κινητήρα, ο οποίος πιστεύω ότι ίσως είναι η σημαντικότερη εφεύρεση του τελευταίου αιώνα. Πράγματι παρουσιάστηκε ο κινητήρας στο Υπουργείο, όχι αυτό το μοντέλο, ένα μικρότερο βεβαίως. Πράγματι εντυπωσιάστηκαν όλοι και υποσχέθηκαν ότι θα μας βοηθήσουν. Μάλιστα μας πρότειναν ότι θα μπορέσουν να μας εντάξουν σε κάποιο πακέτο χρηματοδότησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση και πιστεύω ότι όλα θα βαδίσουν καλά. Σας έκαναν και κάποιες προτάσεις για καλύτερη κατοχήρωση του μηχανήματος, γνωρίζοντας τα διεθνή δεδομένα, και μέσα σε αυτές τις προτάσεις είναι και το να κάνουμε κάποιες τηλεοπτικές εκπομπές και δημοσιεύσεις πριν τις άλλες διαδικασίες κατοχήρωσης στη Γερμανία, ώστε να είναι ασφαλέστατη η διαδικασία με την οποία θα προσπαθήσουμε να τα κατοχυρώσουμε. Θέλω στο σημείο αυτό να μας πεις ότι στα πολλά χρόνια που γνωρίσαμε τον Δημήτρη τον Μαστραγγελή, που είναι εδώ μαζί μας και σε λίγο θα αναφερθεί για αυτή την εφεύρεσή σου, στα πολλά χρόνια συνεργασίας μαζί του, στα 30 περίπου χρόνια, έχεις ασχοληθεί και με πάρα πολλούς άλλους τομείς, όπως είναι τα λέιζερ, όπως είναι άλλοι μηχανισμοί οι οποίοι είναι εντελώς έξω σε φιλοσοφία και νοοτροπία από το παρόν το οποίο παρουσιάζουμε σήμερα, και ο λόγος της προώθησης αυτού του ολοκληρωμένου μηχανισμού στην κατανάλωση είναι να εισπραχτούν κάποια ποσά από εταιρείες που ενδιαφέρονται. Ήδη 2 εταιρείες έχουν δείξει ενδιαφέρον, γερμανικές εταιρείες, για να πάρουν δικαιώματα. Ο στόχος σου λοιπόν είναι κυρίως κάποια χρηματοδότηση μέσα από αυτή τη διαδικασία για να μπορέσεις να πετύχεις να ολοκληρώσεις άλλες εφευρέσεις σου, οι οποίες είναι εξίσου σημαντικές, αν και είναι πολύ διαφορετικές σε φιλοσοφία.